Ποιες είναι οι πιο συχνές επιπτώσεις στην όραση από την υπερβολική χρήση κινητών και τάμπλετ? Μέσα στο μάτι μας έχουμε έναν μη, τον ακτινωτό μη. Αυτός είναι υπεύθυνος για την καθαρή όραση όταν κάνουμε κάτι σε κοντινή απόσταση. Όταν είμαστε δηλαδή μπροστά στο κινητό, στο τάμπλετ, στο κομπιούτερ. Αν δεν είχαμε αυτόν τον μη κοντά, τα βλέπαμε πολύ θολά. Όταν λοιπόν αυτός ο μυς εργάζεται πολλές ώρες γιατί είμαστε μπροστά στην οθόνη του κινητού ή του τάμπλετ, κάποια στιγμή κουράζεται. Για σκεφτείτε, θα μπορούσατε να τρέχετε όσες ώρες είσαστε μπροστά στην οθόνη του κινητού αντίστοιχα? Νομίζω πως όχι. Τα πόδια δεν θα άντεχαν. Το ίδιο λοιπόν ισχύει και για τον μη αυτό. Όταν κουράζεται, αρχίζει και διαμαρτύρεται. Διαμαρτύρεται προκαλώντας τσούξιμο, δάκρυσμα, θάμπομα, αίσθημα βάρου στην περιοχή των ματιών και τέλος πονοκέφαλο. Αυτά είναι τα συμπτώματα κοπιοποίησης που έχουμε μετά από πολλή ώρα ενασχόληση με οθόνες σε κοντινή απόσταση. Τέλος, οι οθόνες αυτές έχουν επίσημα ενοχοποιηθεί για την εμφάνιση και την επιδείνωση ήδη υπάρχουσας μοιοπίας, τόσο στα παιδιά όσο και στους ενήλικες. Γιατί μην ξεχνάτε, κάθε ματιά μετράει.